Γεια σας παιδιά, είμαι ο Sniper και το δεύτερο μου βίντεο θα δίνει ένα παιχνίδι που λέγεται The Herobrine. Θα σας εξηγήσω βασικά μόλις μπω σε ένα lobby πριν παίξω κανονικά. Πώς βλέπετε το παιχνίδι, βασικά μπορεί να σας τρομάζει λίγο, είναι το δεύτερο το παιχνίδι και είναι αρκετά δύσκολο. Okay. Δεν πειράζει. Θα περιμένουμε, θα μπω σε κάποιο lobby, θα περιμένουμε να μπουν παίκτες και όταν βρούμε lobby θα επιστρέψουμε. Οκ, περίεργο αυτό. Ωραία, επιστρέψαμε στο παιχνίδι που λέγεται The Herobrine. Ένας από όλους τους παίκτες που είναι συνδεδεμένοι σε αυτό το lobby υποτίθεται ότι είναι ο Herobrine και δεν μπορούμε να τον δούμε. Κάποια στιγμή θα εμφανίζεται κάτι Shards βασικά λέγεται, Shards Count, και βλέπετε ότι κάπου βρίσκεται αυτό που πρέπει να το βρείτε, είναι ένα αστεράκι το Nether Star, το λεγόμενο. Αυτό που μπορείτε να από το Wither, στο κανονικό Minecraft τώρα λέμε. Αυτό το αστεράκι όταν το βρίσκει κάποιος του δίνει blindness, εγώ μάλλον το λέω darkness κάποιο λόγο, blindness. Τον νυκλώνει, του δίνει ναυτία, ζαλίζεται και πάει και αργά. Και πρέπει οι άλλοι, ενώ αυτός που έχει τη κύκλωση και όλα αυτά, να ακολουθήσει τους άλλους, να πάει σε ένα τραπέζι με κόλλησα. Σε ένα τραπέζι που έχει ένα βιβλίο, το channel table, εκεί πέρα που μαγεύετε τα όπλα σας. Αυτό εκεί πέρα για παράδειγμα, να πατήσετε δεξί και αυτό. Και όταν στα Swords Count πάτε στα 3, αυτό το κάνετε 3 φορές, με διαφορετικούς τραπεζιούς και τους ίδιους, τότε μπορείτε να βλέπετε το Herobrine και να μπορείτε να το σκοτώσετε. Να το! Τι είπε και εγώ φεύγω! Παιδιά, παντούχεν! Έχετε και διάφορα kits που μπορείτε να πάρετε. Με ακολουθάει! Με ακολουθάει! Λοιπόν, πρέπει να το βρούμε, πρέπει να ακολουθάμε όμως σε διεξίδα. Είναι ωραίο που το δείχνει για να το βρούμε το αστεράκι. Είναι ωραίο αστεράκι. Οκ, πού είναι? Πού είναι? Πού είναι? Άζω έτσι. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Όχι, άμα χατυπήσει θα είναι πιο εύκολο. Μπορεί και να είναι περίπου. Πού είναι ρε παιδιά? Κάτσε, είναι από εδώ. Γύρω πρέπει να άτος, δεν μπορώ να το δω. Και άρα έχετε διάφορα kits. Εγώ σε παιχνίδια που έχουν kits, σε PvP games δηλαδή, δεν κάποιο λόγο παίρνω συνήθως το Archer. Ωραία, κάποιος το πήρε, το βρήκε. Τώρα έχει τύφλωση, είναι αυτός εδώ να το έχει, το Shadow νομίζω, είναι αυτός εδώ. Και πρέπει να πάει γρήγορα, πρέπει να σκοτώσει όλους δηλαδή. Να μας πάει, ωραία. Να πάει στο channel table και να το πουλήσει, κάτι που κάνετε. Τώρα έχουμε ένα Shards Count, το έκανε μια φορά. Αν το κάνουμε 3 μπορούμε να δούμε το Herobrine. Εκεί σχεδόν... αυτό δόθηκε. Αυτός. Και λοιπά για το Herobrine. Έτσι, για πλάκα το λέω. Αν όμως κάνουμε και boost το ας. Όπως το Minecraft για παράδειγμα που σας κρατάει. Δηλαδή και πρώτη σε λαφίδι. Ας λέω αυτό που εγώ το πέτυχα! Το Herobrine! Το πέτυχα το Herobrine, αυτό το ding που έκανε ήταν Herobrine, το πέτυχα. Το Arrow. Στο καλό! Όχι! Έδανα! Οκ, δεν το έχω πολύ στα PvP games. Δεν φταίω εγώ σε αυτό, απλά δεν το έχω. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλα ένα και μόλις και να βρούμε lobby θα επιστρέψουμε. Το τι παιχνίδι εμείς θα παίξουμε. Και επιστρέψαμε και γιατί είχα πάρει το back to game, δεν ξέρω γιατί. Κάποιος λόγος θα υπάρχει. Και επιστρέψαμε, θα παίξουμε άλλο ένα The Herobrine, δηλαδή αυτό το εξωγύρος. Και μετά θα κλείσουμε το βίντεο. Πως από ό,τι θα πει το πρώτο επεισόδιο που δεν είναι ωραίο, δεν έχει πολύ καφέ εγώ δεν μπορώ να καταλάβω όμως πώς γίνεται να μην παίρνουμε καθόλου, γιατί όταν το πήγε για το παιχνίδι
βασικά που πρώτα έμπαινα στο σερβερ, ήταν Tiga το φαινόρα σε κάποιο λόγο. Ήταν σε αυτό το Block Party, το 5MC από το σερβερ, αλλά δεν αυτό το σερβερ εδώ πέρα που βρισκόμαστε. Το Block Party θα το δείξω πώς παίζεται. Θα κάνω και πολλά βίντεο με αυτό. Με survival games θα κάνω πολύ σπανία, διότι σε survival games δεν έχω νικήσει καμία φορά. Και άρα δεν συνεχίζουμε. Στο survival games δυστυχώς δεν έχω νικήσει ούτε μια φορά. Συγχωρείτε, απλά δεν το έχω PvP. Είμαι καλός βασικά στο parkour, στην αποφυγή. Γενικά σε τέτοια παιχνίδια όπως είναι το τελευταίο στο Block Party είμαι πολύ καλός. Γιατί μέχρι στιγμής στο Block Party έχω κερδίσει 75 φορές. Άμα ξαναπαίξω μπορεί να νικήσω και άλλες φορές. Περιμένουμε τώρα να είναι όλη μας η ζωή για να βρούμε το. Εδώ είναι. Εδώ σου το πήρα, μήπως το πήρα. Πού είναι? Πού είναι? Τι είναι εδώ, Herobrine? Στο κάλι, τι βάζω κάθομαι. Πήρε πατιά από συνός μου. Περίεργο αυτό. Άρα πατιά από συνός μου, γιατί? Γιατί να το πάθω αυτό, εγώ φταίω. Γιατί ρε παιδιά, γιατί να το πάθω. Ωραία. Καψουρίστηκε το Shard, σήμα λόγου. Και συνεχίζουμε για το δεύτερο, όποτε το βρούμε. Και το τρίτο, όποτε το βρούμε. Και άμα το βρούμε. Είναι λίγο περίεργο παιχνίδι, τρομακτικό δεν λέω. Αλλά και το Ender, άμα το θα κάνω 2-3. Ο Herobrine! Δεν φοράει έτσι. Άμα δείτε το Ender, παιδιά, θα κάνω 2-3 βίντεο με αυτό το παιχνίδι, όχι ότι είναι ιδιαίτερα διασκεδαστικό, είναι πιο πολύ τρομακτικό. Έχετε τύφλωση, blindness, δεν βλέπετε τίποτα, μόνο λίγο μπροστά σας, μόνο λίγο. Και σας κυνηγάει ο Enderman, όταν τον βλέπετε, έχει slowness εκείνος βέβαια, έτσι. Έχετε blindness, δεν βλέπετε και σας τρομάζει, κάνει ένα περίεργο ήχο και κάποιος αναχρηστικός ήχος της αράχνης και όλα αυτά. Και σας λέω πραγματικά παιδιά, άμα το παίξετε, καλύτερα λέω να αυτοκτονήσετε. Εντάξει, έτσι το λέω. Απλά είναι τόσο τρομακτικό παιχνίδι που βασικά όταν το είχα παίξει, θέλω να αυτοκτονήσω στα λίγο. Εντάξει, σχήμα λόγω, όχι κάνω να αυτοκτονήσω με την έννοια ότι δεν θέλω να το ζω. Τότε με! Δεν μου αρέσει, μ' αρέσει, όχι πρέπει να είναι όρατο. Τέλος! Τι με νοιάζει το συγκλίνερ. Οκ, λίγο άκυρο αυτό. Δεν με νοιάζει το συγκλίνερ, μωρέ. Να δεν πάλι, μόνο μια φορά έχω βρει αυτό το πέτωσα. Τώρα το βρήκε. Το βρήκε κιόλας. Κιόλας. Να το. Εδώ κάπου είναι. Να ξέρω με τον bow εγώ θα. Οκ, εγώ δεν πάω μπροστά. Πηγαίνετε εσείς, εγώ πάω μπροστά. Άλλος. Δεν είναι. Εντάξει. Οκ, τώρα μπορούμε να δούμε το Herobrine που κάναμε 3 φορές. Και κερδίσαμε! Όχι, δεν περίμενα να γράψω μόνο ένα. Λοιπόν, παιδιά, κερδίσαμε στο Herobrine, έτσι νικάτε. Ωραία. Και δεν πήρα τι κάνουμε challenge crystal. Ό,τι περίεργο. Κοιτάξτε εδώ πέρα δεν έχει ένα. Τέλος πάντων, να πάμε σε ένα άλλο παιχνίδι στο Block Party, όχι να το παίξουμε, αλλά να σηκώσω κάτω. Όταν νικάτε και βγαίνετε πρώτοι στο δεύτερο που έχει με παρκούς, θα σας το δείξω άλλη φορά σε ένα βίντεο. Σε εκείνο στις 3 θέσεις παίρνετε αυτό το κρίσταλο και όταν το κρατάτε στα χέρια σας, πάτε στο channel table που πέρα στο lobby, όταν δεν σε κλικ και τους πουλάτε. Κοιτάξτε πως τα πήρα!
56, όχι 36, 56, 40, 35, 47 tokens. 5 tokens κάθε ένα που πουλάτε. Μπορείτε να πάρετε από 30 έως και 50. Δεν ξέρω μα γιατί παραπάνω. Αλλά θα σας δείξω και κάτι άλλο εδώ πέρα. Μπορείτε να ανταλλάξετε credits και tokens. Θα σας το δείξω τώρα αμέσως. Όταν είστε εδώ πέρα στο lobby. Θα πω και το εδώ πέρα πουλάτε credits για να πάρετε tokens και εκεί πέρα tokens για credits. Οκ, άμα έχετε πολλά credits και θέλετε να πάρετε tokens, πάτε στο credits του tokens. Πάτε και στον εικόν για το καλαμάρι και κοστίζει ένα credit για να πάρετε 1000 tokens. Και βλέπετε ότι εκεί πέρα που λέει tokens πήρατε άλλα 1000. Άμα το ξαναπουλήσω άλλο ένα credit, πάω 2.940 και δεν έχω κανένα credit. Άμα θέλετε να κάνετε βλακία και δεν το θέλατε, απλά πάτε στον άλλο να πουλάτε 100 tokens για ένα credit και δεν στέλνετε στα κανονικά. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο σήμερα το δεύτερο, δηλαδή δεν ξεχάσετε να λέτε δεύτερο και όλα αυτά. Θα τα πούμε την επόμενη φορά, γεια σας! Και όσοι θα κάνουν τα παίζω, θα παίζω λίγο με μια μπολ. Μου αρέσει η δουλειά. Μπορείτε και με αυτό επίσης στο κίτρινο ξυλάκι να πάτε το ξύλι και να είναι μιάουμπολ. Γιατί πάλι που όταν κάνε μιάου. Οκ, μάλλον κάποιος με βλέπει και με το πάει. Οκ. Τρομάζω αυτό, κάποιος θέλει να το με μένα. Οκ, λοιπόν, όμως στο επόμενο βίντεο, γεια σας και να κάνετε πολλά subscribe όπως είπαμε.